Θα πάμε να μιλήσουμε τώρα με ένα καλό φίλο, έναν άνθρωπο ο οποίος καταγράφει δεδομένα και σχολιάζει με το δικό του τρόπο στην Αθήνα πλέον, τον Μιχάλη Λεάνη, τον οποίο καλησπερίζουμε. Μιχάλη, τι γίνεται, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα φίλε. Όλα. Πανηγυρίζουμε για τη χθεσινή βραδιά, ε. Όχι, εντάξει. Εγώ θεωρώ ότι είναι λίγο αναμενόμενο. Ναι. Αυτό που βλέπουμε και παρατηρούμε, ναι, εντάξει. Και δεν είναι και κάτι το οποίο, αν το δούμε έτσι ψύχραιμα και αποστοσιοποιημένα, ότι συμβαίνει μόνο σε εμάς. Απλούστατα σε εμάς, ίσως να έχει μεγαλύτερο ποδοσφαιρικό, ας το πούμε, αντίκτυπο. Με τον τρόπο που διεξάγονται πλέον οι διοργανώσεις, είναι ξεκάθαρο ότι για τις μεσαίες και μικρομεσαίες ομάδες όλης της Γερέας Υπήρου, τα πράγματα θα είναι πλέον πάρα πολύ δύσκολα. Γιατί εμείς πλέον εκεί ανήκουμε, εκεί μπορούμε να τα αποκορυφθούμε οικονομικά και κατ' επέκταση αγωνιστικά, οπότε καταλαβαίνεις ότι δεν είναι έκπληξη. Προφανώς αυτοί οι οποίοι σχεδιάζουν και οργανώνουν το ποδόσφαιρο στην Ευρώπη το βλέπουν ως ένα προϊόν που σε λίγα χρόνια, δεν νομίζω ότι θα είναι μακριά, θα αφορά συγκεκριμένες ομάδες πλέον στην Ευρώπη και στις τρεις διοργανώσεις. Ναι. Τώρα, μια ομάδα η οποία ξεκινάει τον Ιούνιο με πολύ συγκεκριμένες οικονομικές δυνατότητες, για να πάρει τι? Μια πρόκριση. Να πάρει ένα-δύο παίκτες και να κάνει μια πρόκριση, άντε δύο. Βέβαια. Λοιπόν, μετά πώς θα οργανωθεί αυτή η ομάδα σε επίπεδο αγωνιστικό? Θα πάει από το Μάιο να πάρει παίκτες οι οποίοι, ακόμα και αν πούμε ότι είναι κάποιοι από αυτούς ξεχωρίζουν ή έχουν μια εγκεκριμένη ποδοσφαιρική ταυτότητα, αυτοί θα πούνε το Μάιο θα έχουν σαν πρώτη επιλογή την Ελλάδα, ξέρω κι εγώ, βάλε όποιες άλλες χώρες είναι στο ίδιο μήκος κύματος με εμάς. Φυσικά και όχι. Όχι. Βεβαίως και όχι. Φυσικά και όχι. Οπότε εμείς θα φτιάξουμε ένα γεωγραφικό ανάλογο στο οποίο θα κινούμαστε, και αν υπάρχουν κάποιες φωτεινές εξαιρέσεις, αυτές θα πρέπει να μείνουν. Και αναφέρουμε πάνω χάρη τα προηγούμενα χρόνια στον Ολυμπιακό, ο οποίος ήταν μια ομάδα Champions League. Ναι, ήταν. Αντικειμενικά. Όντως. Λοιπόν, δεν θα πρέπει να υποπίπτει σε λάθη και σε οργανωτικά σφάλματα τέτοια, έτσι ώστε να τον φέρουν προς τα πίσω. Γιατί το προς τα πίσω πλέον είναι πολύ δύσκολο το χαμένο έδαφος να το ανακτήσεις, θεωρώ. Άρα μεγαλώνει το χάσμα, λες, Μιχάλη. Έτσι. Μεγαλώνει η ψαλίδα, ναι. Μεγαλώνει η ψαλίδα. Νομίζω ότι όσοι ζουν πλέον με τα δεδομένα ή με τις παραστάσεις και τις εικόνες περασμένων ετών, μάλλον δεν έχουν καταλάβει τι γίνεται πλέον στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή, όσοι επικαλούνται, ναι, αλλά πριν από τότε, ναι, 5-10, και τα λοιπά, ναι. Ναι, και τότε και κάναμε και ράναμε και τα λοιπά, θεωρώ ότι μάλλον δεν έχουν αντιληφθεί το τι γίνεται πλέον στο ποδόσφαιρο, στο σύγχρονο. Δύο κατά πόσο είναι σύγχρονο, αλλά τουλάχιστον όσον αφορά τον ορισμό τον χρονικό. Θεωρείται σύγχρονο. Οπότε δεν ήταν κάτι το οποίο με εξέπλησε. Ενδεχομένως να με εξέπλησε στο βαθμό ότι δεν περίμενα τα πράγματα να είναι τόσο αρνητικά. Να πάμε για τρεις στις τρεις ήττες κοντά. Με τον Ολυμπιακό να εσωφαρίζει το τέλος. Οι δύο άλλοι χάσανε, ας το πούμε καθαρά. Τέλος πάντων δεν παίξαν καλά. Οπότε ήταν ένα μικρό πατατράκ. Κοίταξε να δεις, αυτό που πάει πίσω περισσότερο στη συνολική εικόνα, στη μεγάλη εικόνα, είναι η απόδοση του Ολυμπιακού. Αυτό που λέγαμε πιο μπροστά. Ο Ολυμπιακός ήταν μια ομάδα Champions League. Είναι και η μοίρα των ομάδων των ελληνικών, αλλά γενικότερα των ομάδων της μεσαίας τάξης, να ζουν και να μπορούν να επιβιώνουν αγοράζοντας παίκτες, φτιάχνοντας υπεραξία στους παίκτες και πουλώντας αυτούς τους παίκτες. Αλλά κάπου ο Ολυμπιακός δεν ακολούθησε και το δόγμα αυτού του Ανιέλη που έλεγε του πραγματικού του πόγου. Και όχι του ανιψιού τώρα. Ο οποίος έλεγε ότι στις μεγάλες ή σημαντικές ομάδες, όσο σημασία έχει οι παίκτες που φεύγουν, άλλοι τόσοι ενδεχομένως και μεγαλύτεροι είναι αυτοί που έρχονται.
Ναι, σωστά. Με τον Ολυμπιακό αυτό το πράγμα δεν συνέβη. Από κακό προγραμματισμό, κακή συγκυρία, γνωρίζεις ότι είναι και ένα ρίσκο πάντα οι μεταγραφές. Αλλά όταν ο Ολυμπιακός πριν από σε επίπεδο Champions League είχε παίκτες όπως ήταν ο Γκιγέρμε, είχε παίκτες πολύ φρέσκους όπως ήταν ο Καμαρά, όπως ήταν ο Ποτένσε, όπως ήταν ο Ομάρ, όπως ήταν ο Τσιμίκας, παίκτες οι οποίοι μπορούσαν να κάνουν τη διαφορά, και ο Βαλμπουενά ακόμα πιο νέος, είχαν τη δυνατότητα να δημιουργήσουν υπεραξία και να κάνουν τον Ολυμπιακό ανταγωνιστικό. Όταν αποχώρησαν τις παίκτες, δεν αντικαταστάθηκαν από παίκτες εις άξιους ή από παίκτες οι οποίοι θα μπορούσαν και αυτοί να ανταποκριθούν σε αυτόν τον ρόλο. Ναι. Και αυτό ήταν αυτό που λέγαμε και πιο μπροστά, τους πήγε πίσω. Δεν είναι πολύ δύσκολο αυτό το πίσω να το προλάβεις, να το καλύψεις κατά κάποιο τρόπο. Σωστά. Αυτό νομίζω ότι είναι το μεγαλύτερο. Δηλαδή, έβλεπα χθες το παιχνίδι του Ολυμπιακού. Δεν ήταν καλύτερη ή χειρότερη ομάδα από την ΧΑΠΟΕΛ αυτή, η Σλόβαν. Είναι ομάδες οι οποίες... Δεν ήταν. Δεν ήταν. Είναι ομάδες οι οποίες με καλό ρόστερ και με σωστή αγωνιστική συμπεριφορά και τακτική, είναι ομάδες που θα τις περάσεις ακόμα και αν δεν βρεθείς στο καλύτερο σου βράδυ. Ο Ολυμπιακός δείχνει ότι του λείπουν παίκτες σε νευραλγικές θέσεις, παίκτες οι οποίοι σίγουρα είναι παίκτες αξίας, αντικειμενικά δείχνουν να είναι κουρασμένοι, στραγγισμένοι, ταλαιπωρημένοι, και δεν μπορούν πλέον να πάρουν την ομάδα από το χέρι και να την πάνε εκεί που θα φιλοδοξούσε η διοίκηση αλλά και οι φίλοι της ομάδας. Δεν μπορούν. Δεν καλύφθηκαν οι θέσεις. Ο Ολυμπιακός έχει τεράστιο πρόβλημα στα άκρα και μπροστά και πίσω. Έχει πρόβλημα και στο οργανωτικό του λείπων, δηλαδή εκτός από τα χαφ τα οποία θα λειτουργήσουν σε έναν μεγάλο βαθμό ικανοποιητικά στον ανασταλτικό τομέα, αλλά θα μπορούν συγχρόνως να είναι και στον δημιουργικό τομέα στο ίδιο επίπεδο. Κοίταξε να δεις. Τώρα πλέον τα χαφ, γιατί εκεί παίζεται και εκεί είναι η σπονδυλική στήλη του σύγχρονου ποδοσφαίρου. Έτσι. Τα χαφ γνωρίζεις πολύ καλό ότι είναι επιφορτισμένα παραπάνω από τον έναν κλασικό ρόλο που μέχρι τώρα ήταν. Δηλαδή από το να είναι ανασταλτικοί ή να έχουν απλώς μια καλή μετάβαση των transition. Τώρα πρέπει εκτός από χιλιόμετρα να δημιουργούν, να καλύπτουν, να πατούν περιοχή, να σκοράρουν. Αυτά είναι πράγματα τα οποία το ελληνικό ποδόσφαιρο τα απαιτεί. Έτσι. Αν δεν μπορούν να τα κάνουν, στον οδό μπορούν να τα κάνουν, τότε οι ομάδες υπολείπονται από αυτό το οποίο ονειρεύονται ή από αυτό το οποίο προσδοκούν. Εγώ νομίζω ότι αυτό είναι το πρόβλημα έτσι. Του Ολυμπιακού. Του λείπει παίχτη στα χαφ, του λείπουν στα άκρα. Από εκεί πέρα, αν δεν σκοράρεις, το ξέρεις πολύ καλά ότι... Δεν γίνεται τίποτα. Τον Άρη πώς τον είδες, τον είδες καθόλου? Στον Ολυμπιακό, για να κλείσω αυτό, θυμίζω πόσες ευκαιρίες δημιουργούσε ο Ολυμπιακός παλαιότερα, όχι σε μακρινό παρελθόν, έτσι. Τώρα δυσκολεύεται να δημιουργήσει φάση και περιμένει από τα στημένα. Ναι, σωστά. Ο Άρης? Ο Άρης πιστεύω ότι την πάτησε στον προγραμματισμό. Τι θέλω να πω. Και σε αυτό έχουν ευθύνη παραπάνω από σίγουρα η ευθύνη επιμερής. Δεν είναι ενός. Ο Άρης αυτή τη στιγμή έχει έναν ουσιαστικά παίκτη έτοιμο να ανταποκριθεί στη μεσαία γραμμή, σε ρόλο χαφ, και αυτός είναι ο Ντουκουρέ. Άλλους δεν έχει. Ο Νταμπό είναι πάρα πολύ πίσω. Ο Ντιόπ είναι και αυτός πίσω. Όχι στον βαθμό που είναι ο Νταμπό, θα πω. Δεν λέω ότι δεν είναι καλοί παίκτες. Δεν μπορώ να πω για το ότι ο Παρμασχάνα παίκτη, ο οποίος έχει παίξει σε επίπεδο Champions League, ότι δεν είναι καλός παίκτης. Προς Θεού. Γιατί ξέρεις τώρα στην Ελλάδα, είναι κάποιοι οποίοι βλέπουν ένα παίκτη δύο φορές, ένα αέρα δεν κάνει και δεν μπορεί. Η γενίκευση είναι ίδιον εδώ στην Ελλάδα, όντως. Μπράβο. Λοιπόν, δεν λέω αυτό. Λέω ότι οι παίκτες αυτοί δεν είναι έτοιμοι. Αλλά είναι τόσο νευραλγική αυτή η θέση, είναι τόσο νευραλγικός αυτός ο τομέας της μέσα γραμμής, που χρειάζεται έτοιμους παίκτες. Ο Άρης έχει κάνει ένα λάθος στον προγραμματισμό του. Από τη στιγμή που αποφάσισε να ξεφορτώσει από χαφ, δεν πρέπει να πάρει έτοιμα χαφ. Από τη στιγμή που γνώριζε ότι θα πάρει χαφ αξίας, αλλά δεν ήταν έτοιμα, όφιλε κάποιος από τους παλιούς να κρατήσει. Τουλάχιστον ένα. Ναι.
για να μπορεί να το χρησιμοποιήσει backup μέχρι οι υπόλοιποι, μέχρι ο Κούσης και ο Λεάνης ήταν έτοιμοι να μπουν μέσα στο παιχνίδι. Έτσι. Δεν το έχει κάνει αυτό και τώρα δεν το πληρώνει μόνο στο παιχνίδι με τη Μακάμπη. Εγώ πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο θα συνεχίσει να το πληρώνει. Με παίκτες, με ομάδες οι οποίες είναι ανταγωνιστικές. Γιατί τώρα εσύ ήταν το γιατί κόμμα, λοιπόν ήταν μια ομάδα μέτρα, θα μπορούσαν κάλλιστα και άλλοι παίκτες να καλύψουν αυτό το κενό. Αλλά με την τέτοια, με την συγκεκριμένη ομάδα, δηλαδή όσο, ναι, όσο ανεβαίνει σε επίπεδο, όσο ανεβαίνει σε καλοπάτι, ο συντελεστής της σχολείας μεγαλώνει. Σε αυτό θα πρέπει να τα αποκριθείς. Εγώ έβλεπα πάνω χάρη χθες την ομάδα και μιλώντας ένα άλλο ραδιόφωνο, είχα πει ότι ο Άρης αυτό το παιχνίδι θα έπρεπε να μην παίξει έτσι όπως θα ήθελα να παίξει ή έτσι όπως προσδοκούν οι φίλοι του να παίξει ή έτσι όπως έχει στο μυαλό του ο προπονητής, αλλά να παίξει έξυπνα. Δηλαδή, να σου το πω πολύ απλά, αλλά μπορεί να ακουστεί βαρύ. Εγώ δεν θα επιζητούσα κάτι διαφορετικό τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο αν έλεγε τον Άρη πάνω να παίξει ταμπούρι. Ναι. Αφού δεν μπορεί. Δεν μπορεί, όχι. Ούτε το στυλ του είναι, ούτε όταν... έχει δείξει κάτι τέτοιο. Ναι. Ναι, ναι. Βλέπω δηλαδή τον Άρη να προσπαθεί να ξεκινήσει με 4-2-3-1 και αναρωτιέμαι ποιοι είναι οι δύο. Σωστά. Η αλλαγή αυτή του συστήματος πολλοί λένε ότι είναι και γενικότερα της προσέγγισης. Της προσέγγισης, κατάλαβες. Για να παίξεις 4-2-3, αν είσαι πάρα πολύ καλά, πρέπει να έχεις τα χάπια σου έτοιμα. Έτοιμα. Απολύτως έτοιμα. Μετά να σου πω κάτι άλλο. Διάβαζα χθες, συζητούσαμε για την λάθος πάσα που κάνει ο Πάλμα. Ο Γκαρσία. Α, ο Γκαρσία. Ναι, ο Γκαρσία χάνει την μπάλα στο κέντρο και τρώει και δέχεται το Άρη στον γκολ. Εντάξει, η μπάλα έχει χαθεί ψηλά. Είναι λάθος. Είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά βρίσκει την ομάδα ανοργάνωση στο transition. Αλλά αυτό εμένα, ναι, αλλά αυτό εμένα που με έκανε ακόμα μεγαλύτερη εντύπωση είναι ότι ρε φίλε, σε 5 επαναληπτικές προβολές δεν βρήκα πουθενά μέσα τον ταμπό. Δεν γίνεται να είναι κάποια να μην έχει χείριση. Έστω περπατός με ένα ταξί, ξέρω κι εγώ. Όντως. Τώρα, από εδώ και πέρα, Μιχάλη, το κλισέ υπάρχει ελπίδα, όλα γίνονται κτλ. Ισχύει, πιστεύεις? Κοίταξε να δεις. Κοίταξε να δεις. Αν με εξαιρέσεις την αντίπαλο του Παναθηναϊκού, η οποία είναι μια ομάδα από αυτές που εγώ λέω μεσοτυχία Europa και Champions League. Και Champions. Όχι, όχι, και Champions League. Ναι. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή ομάδα. Πολύ καλή ομάδα, ξέρεις ότι ξοδέψει πολλά λεφτά. Είναι μια ομάδα η οποία πενοβγαίνει στο Champions League και μια ομάδα η οποία κάποιες χρονιές, γιατί ξέρεις πως είναι οι χρονιές, δεν χωράει στο Champions League, αλλά θεωρώ ότι είναι μια ομάδα η οποία στην επόμενη την τάξη διοργάνωση πάει ως φαβορή. Έτσι. Είναι μια ομάδα η οποία και καλό ποδόσφαιρο έχει παίξει και καλό ποδόσφαιρο παίζει και τους ρυθμούς της θα βρει και από καλούς παίκτες έχει. Δεν είναι. Λοιπόν, αν εξαιρέσουμε τον αντίπαλο του Παναγού, ο οποίος είναι μια κλάση καλύτερος, για να μην πω παραπάνω από μια κλάση, από τους αντιπάλους του και του Ολυμπιακού και του Άρη. Από εκεί και πέρα, οι άλλες δεν είναι ομάδες οι οποίες προκαλούν φόβο. Ναι. Το άσχημο είναι ότι ο Ολυμπιακός πρέπει να βρει έναν τρόπο να διοργανωθεί μέσα σε μια εβδομάδα και ο Άρης πρέπει να βρει έναν τρόπο. Μια ομάδα η οποία μεσοαμυντικά έχει τεράστιες αδυναμίες, όπως είναι η Μαγάπη, να μασκάρει όμως τις δικές του, να μακιγιάρει τις δικές του αδυναμίες. Αυτό είναι το ζήτημα. Ιδιαίτερα στον ευρωλογικό αυτό τομέα που λέγαμε στη μεσαία γραμμή. Μπορεί να το κάνει. Έχει τρόπο να το κάνει. Δεν ξέρω. Αυτό πρέπει να μας το πει ο coach. Θα μας το πει ο coach. Ελπίζουμε και να το πει και η ομάδα μέσα στο γήπεδο, γιατί και να το πει ο coach άμα δεν το κάνουν. Ναι, ναι, εντάξει. Αλλά είναι και θέμα προσώπων. Πρέπει να βρεθούν τα πρόσωπα. Και αυτή τη στιγμή υπάρχει Λιψανδρία. Ναι. Θα μπορέσει ο Ντιόπ μέσα σε ένα... Γιατί πιστεύω ότι είναι σε καλύτερη κατάσταση, θα το τα πω. Θα μπορέσει μέσα σε μια εβδομάδα να είναι εμφανώς πιο έτοιμος, πιο προετοιμασμένος, πιο συγκροτημένος, να σταθεί δίπλα σε έναν του κουρέ, ο οποίος και αυτός καταλαβαίνεις με την πάροδο του χρόνου και παίζοντας μόνο στο κέντρο, θα έρθει σε μια βάση ξεφουσκώσει. Φυσικό και επόμενο. Εννοείται, ναι, έτσι είναι τα πράγματα. Μάλιστα, λοιπόν, να ευχηθούμε να πάνε καλύτερα τα πράγματα. Μιχάλη, σε ευχαριστούμε πολύ για την κουβέντα.
Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια να σου ευχηθούμε. Να είσαι καλά.